Οι κάμποι της Χαλκιδικής δεξιά ζερβά περνούσαν. Σε ποιους καιρούς πια κατοικείς και πού θα βρεις την μούσαν? Πως μοιάζαν τότε καθεστώς μπροστά τα καλοκαίρια. Έσβηνε ο αιώνας 20 κι αντάμωνε τα αστέρια. Οι κάμποι της Χαλκιδικής κι η θάλασσα στο φόντο. Ζωή, το ξέρω, δεν αρκείς, ξυλώνεις πόντο-πόντο. Κοιτώ παιδιά που στις χαρές των νιάτων πρωτοσμίγουν. Άρα κι αξίζει να τους λες τα όνειρα ποιοι πνίγουν. Οι κάμποι της Χαλκιδικής, μοτίβο που κινείται. Μήτε μπορείς να τα αρνηθείς και να τα αγγίξεις μήτε. Σαν μια λεπτή γραμμή του νου κρυφά θα αναγεννάτε. Δεν θα γερνάτε από κοινού, μα πάντα θα θυμάται. Οι κάμποι της Χαλκιδικής, των νιάτων στους ιστάδες, στις ερημιές μιας Αττικής που προσκυνά κυκλάδες. Τα κύματά της πια 6G, η μυρωδιά της φρέων, μα το παιδί εντός σου ζει, 30 χρόνων πλέον.